Χαίρετε, βασιλιά Μπομ. Καλώς ορίσατε στο παλάτι του Μπάκιγχαμ. Τι συμβαίνει, μεγαλειότατε? Ό,τι και αν σας ενοχλεί θα το διορθώσουμε. Απλά πείτε Τόμας. Ναι, τον βλέπω. Σαν παλαβός. Θα τον κεράσεις και ποτό πριν τον φιλήσεις. Καφέ λελέ. Βρούμε από εδώ, αλλιωτιευτές. Το τηλεχειριστήριο του σύνδρομου! Κατά διαταγή του Άρχοντα Φάρκουαντ, είμαι υποχρεωμένος να σας συλλάβω και τους δύο και να σας μεταφέρω σε έναν άλλον τόπο διαμονής. Ω, αλήθεια? Εσύ ολομόναχος? Ηθοποιός, τι στολή είναι αυτή? Κύριε, Μίμος! Είναι μίμος! Οι μίμοι δεν μιλάνε. Μη μιλάς αφού είσαι μίμος. Όχι, είμαι αστυνόμος και ερευνώ την υπόθεση Έμι Τότερτον και ξέρω ότι μπήκε στο αυτοκίνητό σας. Απειλήστε με όσο θέλετε, λοιπόν. Θα ανακαλύψω τι κάνατε στον Έμιτ και ας είναι το τελευταίο πράγμα που θα κάνω. Τότε έχω μια παράκληση μόνο. Χαιρετίσμου στη γιαγιά μου. Στον πάγο. Απάψε πια, κανείς δεν σ' ακούει. Είπα, κανείς δεν σ' ακούει. Είπε κανείς δεν σ' ακούει. Κάνει ησυχία. Γκούντι, γύρισες. Πιάστε τον! Δεν πρέπει να ξεφύγει! Αστρική διοίκηση, οι κρατούμενοι μου με κρατούν όμηρο. Μπορεί να πετύχει. Η σούπα τους άρεσε. Η σούπα τους άρεσε. Θα μπορούσες να την ξαναφτιάξεις? Εντάξει, θα σε αφήσω ελεύθερο τώρα. Όμως θα συνεργαστούμε σε αυτό. Έτσι. Ο κεραυνός είναι έτοιμος. Εντάξει, ώρα για σχολείο. Νέμο! Νέμο, στάσου! Δεν μπορείς να βγεις μόνος σου. Θα σε βοηθήσω. Λοιπόν, πού είναι το σπάσιμο? Το νιώθεις? Όχι. Καμιά φορά δεν το καταλαβαίνεις γιατί πληγή γεμίζει υγρό. Υπάρχει πουθενά υγρό? Όχι. Ζαλίζεσαι? Όχι. Πόσες ρίγες έχω? Είναι εντάξει. Πες μου πόσες ρίγες? 3. Όχι, βλέπεις, κάτι έχεις. Έχω 1, 2, 3. Μόνο αυτές.